Λέγομαι Μάικλ Χέρτσφελντ. Έχω σπουδάσει κλασικές σπουδές στο Λύκειο στην Αγγλία. Έκανα και αρχαιολογία στο Πανεπιστήμιο του Cambridge. Έχω ασχοληθεί και με τη λαογραφία. Έκανα και ένα χρόνο στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, στο εργαστήριο ελληνικής λαογραφίας εκείνη την εποχή. Αλλά κυρίως είμαι κοινωνικός ανθρωπολόγος. Το 2021 ήταν μεγάλη τιμή για μένα που έγινα επίτιμος Έλληνας πολίτης. Πρέπει να πω ότι 3 εβδομάδες μετά έγινα και επίτιμος δημότης Ζωνιανών. Και αυτή η σχέση για μένα είναι πάρα πολύ σημαντική. Η Ελλάδα κατά κάποιο τρόπο έχει μπει στο πετσί μου με έναν τρόπο που οι απ' έξω δεν καταλαβαίνουν. Και αυτό επίσης ίσως έχει να κάνει με το γεγονός ότι εγώ μεγάλωσα σε ένα κάπως πολυεθνικό περιβάλλον. Την έννοια ότι οι γονείς μου ήταν πρόσφυγες από τη Γερμανία. Ο πατέρας μου είχε γεννηθεί στην Αγγλία, αλλά όταν ήταν 4 χρονών επιστρέψανε στη Γερμανία. Είμαστε εβραϊκής καταγωγής και αυτό σημαίνει ότι για μένα η ιδέα μιας απλής, στρογγυλής, σταθερής, στάσιμης ταυτότητας δεν αντιστοιχεί με την πραγματικότητα που ζούμε. Και νομίζω ότι η Ελλάδα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο παράδειγμα, ίσως το καλύτερο που υπάρχει, ενός πολιτισμού που έχει προσαρμοστεί, έχει αλλάξει χαρακτήρα πολλές φορές. Εγώ δεν έχω πει ποτέ ότι δεν υπάρχει πολιτισμική συνέχεια. Αντίθετα, υπάρχει συνέχεια, υπάρχουν όμως και περικοπές, υπάρχουν στιγμές μεγάλης ραγδαίας αλλαγής. Δεν θέλω να πω ότι είμαι Έλληνας εκτός τυπικά προφανώς, αλλά έχω πάρει ορισμένα χαρακτηριστικά των σημερινών Ελλήνων και θα ήταν εκπληκτικό να είναι έτσι. Όλοι νομίζω ότι παίρνουμε από το περιβάλλον που ζούμε και έχω περάσει πάρα πολλά χρόνια συνολικά στην Ελλάδα. Αισθάνομαι εντελώς εξοικειωμένος εδώ πέρα και πιστεύω ότι αυτό έχει επηρεάσει επίσης τον τρόπο που κάνω τη δουλειά μου. Εγώ θεωρώ ότι το να είναι κανείς ανθρωπολόγος δεν είναι μόνο μια επιστήμη ή ένα επάγγελμα, είναι και τρόπος ζωής και ιδεολογία. Το θέμα που με απασχολεί εδώ και πολλά χρόνια είναι κάτι που έχω ονομάσει κρυπτοαπικιοκρατία. Δηλαδή υπάρχουν ορισμένες χώρες, των οποίων η Ελλάδα είναι ένα πολύ λαμπρό παράδειγμα, που έχουν πέσει κάτω από την πίεση των απικιοκρατικών κρατών, χωρίς όμως να είναι τυπικά απικίες. Βεβαίως η Κύπρος ήταν βρετανική απικία, όπως ήταν και τα Επτάνεσα, αλλά ουσιαστικά η Ελλάδα κράτησε από το τότε που βγήκε από τα ερείπια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, κράτησε την ιδιότητα ενός ανεξάρτητου κράτους. Γι' αυτό δεν υπάρχει αμφιβολία, ούτε συζητείται. Εκείνο που πάντως είναι ενδεικτικό είναι η επιθυμία των Ελλήνων να δείξουν ότι είναι Ευρωπαίοι. Η λέξη Ευρωπαίος είχε πάντα μια αμφίσιμη έννοια. Δεν είναι ότι πολλές φορές
οι Έλληνες χρησιμοποιούσαν τη λέξη για τους άλλους, για τους Δυτικοευρωπαίους, άλλες φορές για τον εαυτό τους. Όταν ήθελαν να πείσουν κάποιον περιηγητή, μας κάνει τον 19ο αιώνα, προσπαθούσαν να μιλάνε συνέχεια καθαρεύοντας μπροστά του για να μην νομίζει ο επισκέπτης ότι η γλώσσα είχε μολυνθεί από ξένες επιδράσεις. Τώρα, μιλούσα για κρυπτοαπικιοκρατία. Τι εννοώ με αυτό? Βασικά, από τότε που άρχισα να κάνω έρευνα στη Ταϊλάνδη, μου έκανε μεγάλη εντύπωση η αίσθηση κάποιου παραλληλισμού μεταξύ των δύο χωρών. Παρόλο που είναι πολύ διαφορετικές, η Ταϊλάνδη, η Νότιο-Ανατολική Ασία, κυρίως βουδιστές στη θρησκεία, μιλάνε μια γλώσσα τελείως διαφορετική από οποιοδήποτε ευρωπαϊκή γλώσσα. Οι ομοιότητες, κατά τη γνώμη μου, προέρχονται από το γεγονός ότι στα μέσα του 19ου αιώνα και οι δύο χώρες είχαν μοναρχικά συστήματα τα οποία είχαν ενισχυθεί ακριβώς αυτές οι χώρες να γίνουν με σκοπό να γίνουν δείγματα πολιτισμού στις γειτονικές χώρες. Στην Ταϊλάνδη, που λεγόταν τότε Σιάμ, ο βασιλιάς ο Ράμνα ο Πέμπτος, αλλιώς Τσουλάνονγκον, μιλούσε για Quam Civilized. Civilized είναι η αγγλική λέξη civilized. Και έφερε ορισμένα πράγματα, ορισμένες επιστήμες, ορισμένες συνήθειες, την ευρωπαϊκή ενδυμασία. Όταν αρχίζω να μιλάω για αυτά τα πράγματα, φαντάζομαι ότι αμέσως ο νους σας πάει κατευθείαν και στα ελληνικά παραδείγματα. Και στις δύο χώρες ήταν η νέα μικροαστική τάξη, η οποία είχε κάθε συμφέρον στη διατήρηση αυτής της κλειστής εθνικής και φιλοδυτικής ταυτότητας, που ενίσχυσαν την ιδεολογία αυτή. Ένα φαινόμενο πολύ ενδιαφέρον είναι ότι αυτό το κατεστημένο που σιγά σιγά έγινε η σημερινή μπουρζουαζή, η μικροαστική τάξη, σε ορισμένες φάσεις έψαχνε εκτός της ελληνικής παράδοσης δείγματα ενδυμασίας, γλώσσας κλπ, χορού, μουσικής, για να δείξει η επίδραση του ελληνικού πολιτισμού ξεπερνούσε και τα όρια του νεοσύστατου και τότε πολύ μικρού ελληνικού κράτους. Ένα παράδειγμα είναι η φουστανέλα που βλέπουμε εδώ. Η φουστανέλα ήταν η ενδυμασία ορισμένων ελληνόφωνων, αλλά οι περισσότεροι που τη φορούσαν τότε νομίζω πως ήταν σλαβόφωνοι και αλβανόφωνοι. Και είναι ενδεικτικό ότι όταν ήρθε ο Όθωνας, ο πρώτος βασιλιάς της Ελλάδας, υπάρχουν δύο γνωστά πορτρέτα που βγήκανε τότε. Το ένα που είναι πίσω από αυτό τον τοίχο, τον δείχνει με δυτική στρατιωτική ενδυμασία. Η άλλη τον δείχνει με φουστανέλα, δηλαδή με την τοπικά ξενόφερτη ενδυμασία. Υπάρχουν δύο πορτρέτα του Ράμα του Πέμπτου του Σιάμ. Το ένα τον δείχνει με στρατιωτική στολή, ακριβώς όπως τον Όθωνα. Η άλλη τον δείχνει με τελετουργική ενδυμασία πάντως, που τον δείχνανε διάδοχο μιας μεγάλης παράδοσης της μοναρχίας. Τα περισσότερα στοιχεία προέρχονται όχι από την ταϊλανδική, σιαμέζικη δηλαδή κουλτούρα, αλλά από τους γείτονες Καμποτζιανούς, τους Khmer. Οπότε βλέπουμε την ίδια δυναμική στις δύο χώρες. Πάντως η σύγκριση είναι σαν τη μεταφορά. Μια σύγκριση δεν είναι η αντιπαραβολή δύο πραγμάτων που είναι απολύτως ίδια. Αντίθετα, πρέπει να υπάρχει και διαφορά και ομοιότητα. Σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να πούμε ότι η δυναμική με την οποία αυτές οι δύο χώρες έγιναν ανεξάρτητα κράτη οφείλεται εν μέρη
στον τρόπο που οι δυτικές απεικιοκρατικές δυνάμεις ανέπτυξαν τις σχέσεις με τους λαούς αυτούς, αλλά οι διαφορές μιλάνε πολύ δυνατά για τις διαφορετικές συνθήκες που επικρατούν σήμερα. Το θέμα είναι ότι η ταυτότητα είναι πάντα ρευστή και αυτή η τάση να σκληραίνονται οι ταυτότητες οφείλεται κατά τη γνώμη μου στη κακή εφεύρεση των απεικιοκρατικών κρατών που προσπάθησαν να δημιουργήσουν κράτη ακριβώς όπως ήταν τα δικά τους. Οπότε ξαφνικά όλος ο κόσμος έχει γίνει ένα γραφειοκρατικό σύμπλεγμα κρατών. Και αυτό έχει επηρεάσει πολύ αρνητικά στην ευελιξία, στην ευληγησία, στην ικανότητα προσαρμογής όλων των λαών του κόσμου. Το αντικείμενο που επέλεξα είναι ένα κομμάτι κεραμικής της Βυζαντινής εποχής που φαίνεται ότι παριστάνει τον Διγενή, τον ήρωα του ακριτικού έπους, όπως ονομάστηκε από τους λαογράφους και φιλόλογους του 19ου και 20ου αιώνα. Είχε αυτό το όνομα εξαιτίας του ότι ο πατέρας του ήταν προφανώς Άραβας, ενώ η μητέρα του ήταν ελληνόφωνη. Υπάρχουν πολλές παραλλαγές των δημοτικών τραγουδιών όπου μιλάνε για τον Ακρίτη, για την παρέα τους, για τα σύνορα της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας που ήταν σύνορα όχι όπως τα σημερινά κρατικά σύνορα, άλλαζαν συνέχεια σε ανταπόκριση στις πιέσεις των εποχών. Και εκείνο που αντιπροσωπεύει για μένα είναι ακριβώς αυτή η ρευστότητα του ελληνικού πολιτισμού, δηλαδή το ότι ένας άνθρωπος μπορούσε να είναι μισό Έλληνας και μισό κάτι άλλο και να υπερασπίζεται ή μισό Βυζαντινός, γιατί δεν είναι σίγουρο ότι θα λεγόταν Έλληνας εκείνη την εποχή, μάλλον όχι. Μπορούσε να υπερασπιστεί αυτή την περιοχή εκ μέρους της αυτοκρατορίας, αλλά ταυτόχρονα αναγνώριζε την διπλή του αρχή, την διπλή του καταγωγή. Στην προκειμένη περίπτωση αυτού του κομματιού κεραμικής βλέπουμε μία από τις πολλές δυνατότητες που συμπεριλαμβάνει. Και όλο αυτό με ενθουσιάζει διότι μου υπενθυμίζει καταρχάς την ευληγησία του πολιτισμού γενικά και του ελληνικού πολιτισμού οπωσδήποτε, την ικανότητά του να αφομοιώσει στοιχεία από αλλού αλλά και να αφομοιωθεί. Γιατί η ιδέα ότι οι πολιτισμοί έχουν πολύ ξεκάθαρα όρια είναι μια πρόσφατη ιδέα γεννημένη από την για μένα βασικά κακή εφεύρεση που λέγεται έθνος κράτος, η οποία διαστρεβλώνει ακριβώς αυτή την πλαστικότητα, την σχεδόν γλυπτική ποιότητα της ταυτότητας και τη γραφειοκρατικοποιεί. Εδώ είναι ένα φαινόμενο, μιλάμε για ένα φαινόμενο που οφείλεται κυρίως στην επίδραση των απεικιοκρατικών χωρών που ήθελαν κατά κάποιο τρόπο να αναμορφώσουν όλον τον κόσμο στην εικόνα τους, αλλά ταυτόχρονα είναι και η πηγή πολλών τραγωδιών και στην εποχή μας, όπως είδαμε με το διαμελισμό της πρώην Ιουγκοσλαβίας, όπως βλέπουμε σήμερα με τη φρικτή διαμάχη που γίνεται στη Μέση Ανατολή, και η Ελλάδα έχει περάσει από πολλές τέτοιες τραγωδίες. Λοιπόν, εδώ είναι το μάθημα της κοινωνικής ανθρωπολογίας, γι' αυτό είμαι περήφανος που είμαι κοινωνικός ανθρωπολόγος, γιατί νομίζω ότι είναι μια επιστήμη που μπορεί να συμβάλλει και είμαι αιωνίως ευγνώμων στην Ελλάδα που μου έχει δώσει αυτές τις πηγές που αντιπροσωπεύονται στο Μουσείο Μπενάκη σαν πουθενά αλλού,
για να υλοποιήσω αυτή την κατανόηση του τι θα πει το να είσαι άνθρωπος. Δεν είναι συγκυρία που η λέξη ανθρωπιά είναι ελληνική και καταλήγω εκεί. Η Ελλάδα είναι ένας τόπος που έχει δεχτεί πολλές επιδράσεις. Όταν βλέπω εικόνες της υψηλής αναγέννησης στην Κρήτη, όπως εδώ έχουμε μια εικόνα του Μιχαήλ Δαμασκηνού, μου έρχεται η σκέψη ότι η επίδραση της Δύσης δεν είναι καινούριο φαινόμενο και η αντίσταση σε αυτή την επίδραση επίσης δεν είναι καινούριο φαινόμενο. Και όχι μόνο αντίσταση, αλλά και η αμοιβαία επίδραση. Ας μην ξεχάσουμε ότι, παραδείγματος ο Γκρέκο, ο οποίος είχε μεγάλη επίδραση μετά στους Ισπανούς και τους Ιταλούς ζωγράφους, ήταν κριτικός. Προφανώς λεγόταν Κυριάκος Θεοτοκόπουλος και μπορεί να ήταν και μαθητής του Δαμασκηνού. Επίσης, κάτι που μου τράβηξε την προσοχή εδώ, σε αυτή την αίθουσα, είναι αυτή η εικόνα που δείχνει μια υπογραφή δήθεν του Δαμασκηνού, αλλά που κάτω γράφει ότι είναι πλαστογράφηση της υπογραφής του. Αυτό σημαίνει ότι η τέχνη είχε αποκτήσει μια αξία, χρηματική αξία και αισθητική αξία πέραν της θρησκευτικής. Αυτό σημαίνει επίσης ότι το θέμα της επίδρασης ήταν κάτι που ήδη βρισκόταν σε κυκλοφορία. Σήμερα οι περισσότεροι νομίζω Έλληνες έχουν ξεχάσει ότι την εποχή της αναγέννησης η Κρήτη ήταν η έδρα μιας πολύ ζωηρής παράδοσης θεάτρου, τέχνης και άλλων καλών τεχνών. Αυτό σημαίνει ότι στο κομφούζιο που είναι ο κόσμος στον οποίο ζούμε αυτή τη στιγμή, έχουμε την τάση να γίνουμε πολύ μοίωπες, να μην βλέπουμε πίσω, να μην βλέπουμε πως αυτές οι επιδράσεις αποτελούσαν πάντα ένα συντελεστή των σχέσεων μεταξύ των λαών. Ακόμη και όταν ήταν διαφορετικών θρησκειών ή τουλάχιστον διαφορετικών εκκλησιών, οι αμοιβαίες επιδράσεις μεταξύ της βυζαντινής παράδοσης και της αναγεννησιακής ιταλικής ιδιαίτερα παράδοσης αποτελούν ένα πολύ ωραίο παράδειγμα, αλλά υπάρχουν πάρα πολλά άλλα παραδείγματα. Οπότε ένα μουσείο σαν αυτό γίνεται καφετηρία για σκέψεις και για τη σύγχρονη εποχή. Τι επιδράσεις δεχόμαστε αυτή τη στιγμή, χωρίς ίσως να συνειδητοποιούμε καθόλου το ότι το κάνουμε συνέχεια. Τι θα πει η επίδραση. Θεωρώ ότι ένα μουσείο αυτού του είδους έχει την ικανότητα να μας φρενάρει λίγο μέσα στην βιασύνη και τη βία της σημερινής ζωής. Αυτά τα εκθέματα προκαλούν περιέργεια και εάν υπάρχει κάτι που χαρακτηρίζει τον άνθρωπο εκτός από τη δημιουργικότητα, είναι και η περιέργεια. Όταν σταματάμε να είμαστε περίεργοι, σταματάμε να υπάρχουμε.